Σήμερα θα μιλήσουμε για την ταινία που συζητιέται παντού, το Knights of the Zodiac. Αν είσαι φαν των θρυλικών άνιμε ή αν απλά αγαπάς επικές περιπέτειες, τότε κάτσε αναπαυτικά γιατί αυτό το βίντεο είναι για σένα. Θα αναλύσουμε τα πάντα, την ιστορία, τους χαρακτήρες, την πλοκή, αλλά και τα μηνύματα που κρύβει αυτή η ταινία. I had a vision. People burning. Everything destroyed. It was Athena. She was doing it. Η ταινία ξεκινάει με την εισαγωγή του Σεγιά, ενός νεαρού που ζει σε έναν κόσμο γεμάτο μυστήριο και κινδύνους. Ο Σεγιά είναι ένας τυπικός underdog που δεν γνωρίζει την πραγματική του δύναμη, όλα αλλάζουν όταν ανακαλύπτει ότι έχει μέσα του μια αρχαία θρυλική ενέργεια, γνωστή ως το κόσμο. Αυτή η ενέργεια τον συνδέει με τη μοίρα του να γίνει υπότης του Ζωδιακού. Ναι, καλά κατάλαβες. Από εκεί που ο Σεγιά ήταν απλά ένας κανένας, ξαφνικά μετατρέπεται σε έναν από τους πιο σημαντικούς ήρωες της ιστορίας. Ας κάνουμε μια μικρή παρένθεση για να σου εξηγήσω κάτι βασικό. Ποιοι είναι αυτοί οι περίφημοι υπότες? Οι υπότες του Ζωδιακού είναι πολεμιστές που προστατεύουν τη θεά Αθηνά και το ανθρώπινο γένος από το κακό. Κάθε υπότης έχει μια πανοπλία που συνδέεται με έναν από τους αστερισμούς του Ζωδιακού κύκλου, κάτι που κάνει τις μάχες τους όχι μόνο εντυπωσιακές, αλλά και βαθιά συμβολικές. Ο Σεγιά δεν ξεκινάει από την κορυφή, όχι, κάθε άλλο. Περνάει από προκλήσεις που δοκιμάζουν την αντοχή, το θάρρος και την πίστη του. Μαζί του βλέπουμε μια ιστορία αυτοανακάλυψης, γεμάτη δράση και συναισθηματική ένταση. Από τη στιγμή που δέχεται την ευθύνη του ως υπότης, ο Σεγιά παλεύει με εχθρούς που προσπαθούν να εξοντώσουν την Αθηνά και να σπείρουν το χάος στον κόσμο. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά εντυπωσιακά. Η ταινία φέρνει στην οθόνη εκπληκτικά οπτικά εφέ με μάχες που κόβουν την ανάσα. Οι κινήσεις των υποτών, οι πανοπλίες τους και οι ενέργειες που εκτοξεύουν θυμίζουν ακριβώς τα vibes του αυθεντικού άνιμε. Αν είσαι φαν των επικών συγκρούσεων, τότε αυτή η ταινία σίγουρα θα σε καθυλώσει. Μια ταινία δεν είναι μόνο ο πρωταγωνιστής της. Στο Knights of the Zodiac συναντάμε μια πλειάδα από δυνατούς δευτερεύοντες χαρακτήρες. Από τη θεά Αθηνά, που είναι το κέντρο της ιστορίας, μέχρι τους υπόλοιπους υπότες, ο καθένας παίζει έναν μοναδικό ρόλο. Οι σχέσεις ανάμεσά τους, οι συγκρούσεις και οι συμμαχίες δίνουν βάθος και ένταση στην πλοκή. Πάμε όμως στο ζουμί της ταινίας, τι θα δούμε από την αρχή ως το τέλος. Το Knights of the Zodiac ξεκινά με μια επική εισαγωγή που θέτει τις βάσεις για το μυστικιστικό και γεμάτο ένταση σύμπαν του. Από τα πρώτα κιόλας λεπτά βρισκόμαστε αντιμέτωποι με μια θρυλική μάχη που λαμβάνει χώρα στο παρελθόν. Εδώ, οι υπότες του Ζωδιακού, με τις λαμπερές τους πανοπλίες και τις μοναδικές τους δυνάμεις, προστατεύουν τη θεά Αθηνά από έναν απειλητικό εχθρό. Ο ουρανός φλέγεται από ενέργειες και η οθόνη γεμίζει με σύμβολα και εντυπωσιακά εφέ, ενώ η αφήγησή μας εισάγει στην προφητεία που λέει ότι μια μέρα το κακό θα επιστρέψει και ένας νέος υπότης θα κληθεί να το αντιμετωπίσει. Αμέσως μετά, η κάμερα μας μεταφέρει στον σύγχρονο κόσμο, όπου συναντάμε τον πρωταγωνιστή μας, τον Σεγιά. Ο Σεγιά είναι ένας νεαρός που ζει στις παρυφές της κοινωνίας, κερδίζοντας τη ζωή του μέσα από υπόγειους αγώνες πάλης. Σε μια σκηνή γεμάτη δράση, τον βλέπουμε να μάχεται σκληρά για να επιβιώσει, όμως όλα αλλάζουν όταν σε μια κρίσιμη στιγμή, μια μυστηριώδης δύναμη ξεσπά από μέσα του. Η ενέργεια που εκπέμπει δεν μοιάζει με τίποτα άλλο. Ο ίδιος ευνηδιάζεται και οι αντίπαλοι του μένουν άφωνοι μπροστά στο ανεξήγητο φαινόμενο. Αυτή η σκηνή είναι καθοριστική, καθώς σηματοδοτεί την αρχή του ταξιδιού του Σεγιά προς την ανακάλυψη του αληθινού του εαυτού. Λίγο αργότερα γνωρίζουμε τον Alman Kid, έναν μυστηριώδη άνδρα που παρακολουθεί τον Σεγιά από απόσταση. Ο Alman πλησιάζει τον νεαρό και του αποκαλύπτει ότι η δύναμη που ξύπνησε μέσα του ονομάζεται κόσμο. Πρόκειται για μια αρχαία ενέργεια που συνδέεται με τους υπότες του Ζωδιακού και τη μοίρα του να γίνει υπότης του Πήγασου. Ο Σεγιά, αρχικά δύσπιστος, διστάζει να πιστέψει στα λόγια του, όμως οι περιστάσεις τον αναγκάζουν να ακολουθήσει τον Alman σε έναν απομονωμένο ναό όπου ξεκινά η εκπαίδευσή του. Η εκπαίδευση του Σεγιά είναι ένα από τα πιο συναρπαστικά κομμάτια της ταινίας. Σε μια σειρά από σκηνές γεμάτες ένταση, βλέπουμε τον πρωταγωνιστή να αντιμετωπίζει σκληρές δοκιμασίες. Από την αρχή φαίνεται ότι η αποστολή του δεν θα είναι εύκολη. Οι προπονήσεις του
περιλαμβάνουν μάχες σώμα με σώμα, επικίνδυνες αναμετρήσεις με άλλους μαθητές και διαλογισμό για να ελέγξει το κόσμο. Ο Σεγιά αποτυγχάνει επανειλημμένα, αλλά κάθε αποτυχία του γίνεται ένα βήμα πιο κοντά στην αυτογνωσία. Μέσα από αυτές τις σκηνές καταλαβαίνουμε ότι η δύναμή του δεν βασίζεται μόνο στις φυσικές του ικανότητες, αλλά και στην πίστη στον εαυτό του και στους ανθρώπους που θέλει να προστατεύσει. Καθώς η εκπαίδευση προχωρά, γνωρίζουμε και τους υπόλοιπους υπότες. Ο καθένας τους έχει μία μοναδική ιστορία και προσωπικότητα. Η Σιένα, η ενσάρκωση της θεάς Αθηνάς, είναι η καρδιά της ομάδας. Παρόλο που είναι ευάλωτη, κουβαλάει μια τεράστια δύναμη και αποφασιστικότητα. Σε μια χαρακτηριστική σκηνή, τη βλέπουμε να εμπνέει τον Σεγιά με τα λόγια της, όταν εκείνος είναι έτοιμος να εγκαταλείψει την εκπαίδευση. Αυτή η στιγμή είναι καθοριστική, καθώς τον βοηθά να καταλάβει ότι ο ρόλος του ως υπότης δεν αφορά μόνο τον εαυτό του, αλλά και τον αγώνα για τη σωτηρία του κόσμου. Η δράση κορυφώνεται όταν οι σκοτεινοί υπότες κάνουν την εμφάνισή τους. Σε μια εντυπωσιακή επίθεση προσπαθούν να απαγάγουν τη Σιένα, θέλοντας να τη χρησιμοποιήσουν για να απελευθερώσουν μια αρχαία καταστροφική δύναμη. Ο Σεγιά, παρά την απειρία του, αποφασίζει να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων και να τους αντιμετωπίσει. Αυτή η σκηνή είναι γεμάτη ένταση, καθώς ο πρωταγωνιστής μας παλεύει να ελέγξει τη δύναμή του και να προστατεύσει τη Σιένα. Οι μάχες είναι καλοσκηνοθετημένες, με γρήγορες κινήσεις και εκρήξεις ενέργειας που σε κρατούν στην άκρη της θέσης σου. Η αποστολή για να σταματήσουν τον μεγάλο κακό, τον Gord, φέρνει την ομάδα των υποτών σε επικίνδυνες περιοχές. Σε μία από τις πιο καθηλωτικές σκηνές, οι υπότες εισέρχονται σε έναν σκοτεινό ναό γεμάτο παγίδες και εχθρούς. Εδώ, ο κάθε υπότης δείχνει τις δυνάμεις του, ενώ ο Σεγιά αρχίζει να καταλαβαίνει τη σημασία της συνεργασίας. Η ομάδα αναπτύσσει δυναμικές που κάνουν τη σχέση τους να φαίνεται πιο αληθινή και βαθιά. Η ένταση κορυφώνεται όταν έρχονται αντιμέτωποι με τον Gord, έναν τρομακτικό εχθρό με απίστευτη δύναμη και σκοτεινές προθέσεις. Η τελική μάχη είναι, χωρίς αμφιβολία, το αποκορύφωμα της ταινίας. Ο Σεγιά βρίσκεται πρόσωπο με πρόσωπο με τον Gord σε μια αναμέτρηση που δοκιμάζει όχι μόνο τις σωματικές του ικανότητες, αλλά και την ψυχή του. Ο Gord απελευθερώνει όλη τη σκοτεινή του ενέργεια, δημιουργώντας μια σκηνή γεμάτη χάος και ένταση. Ο Σεγιά, από την άλλη, πρέπει να ξεπεράσει τους φόβους του και να απελευθερώσει τη δύναμη του Πίγασου. Σε μια συγκλονιστική στιγμή, η πανοπλία του Πίγασου λάμπει και ο Σεγιά καταφέρνει να εξαπολύσει την απόλυτη επίθεσή του. Η μάχη είναι εντυπωσιακή, με οπτικά εφέ που γεμίζουν την οθόνη, ενώ η συναισθηματική ένταση κορυφώνεται. Στον επίλογο βλέπουμε τον Σεγιά να αγκαλιάζει πλήρως τη μοίρα του ως υπότης του Πίγασου. Η Σιένα αναλαμβάνει το ρόλο της ως θεά Αθηνά, ενώ η ομάδα των υποτών ενώνεται πιο δυνατή από ποτέ. Ο ουρανός γεμίζει αστέρια, υποδεικνύοντας ότι η μάχη του καλού με το κακό θα συνεχιστεί. Η ταινία κλείνει με μια αίσθηση ελπίδας και προσμονής για το μέλλον, αφήνοντας το κοινό να αναρωτιέται για το επόμενο κεφάλαιο αυτής της επικής ιστορίας. Το Knights of the Zodiac δεν είναι απλά μια ταινία δράσης. Είναι μια ιστορία για τη μοίρα, την ελπίδα και την ανάγκη να πιστέψεις στον εαυτό σου. Μέσα από την περιπέτεια του Σεγιά βλέπουμε ένα μήνυμα που μιλάει κατευθείαν στην καρδιά. Πως ακόμα κι αν όλα φαίνονται χαμένα, μπορείς να βρεις τη δύναμη να συνεχίσεις. Αν σου άρεσε αυτή η ανάλυση, μην ξεχάσεις να κάνεις like, subscribe και να μοιραστείς τις σκέψεις σου στα σχόλια. Ποια σκηνή σου έκανε τη μεγαλύτερη εντύπωση, ανυπομονώ να το μάθω. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!